Κάνει φοβερό σπίτι ο Ελευθεριάδης. Ο Κυρικόπουλος μπαίνει μες στην περιοχή. Κάνει το τελείωμα. Η ευκαιρία ο Παστακός. Γκολ! 1-0 η Παναχαϊκή στο 35. Μιλά στη γωνία εκεί που ο Πασχαλάκης δεν θα μπορούσε να βγάλει αντίδραση. Ξανά. Παστακός με Κυρικόπουλο. Ο Κυρικόπουλος κρατάει την μπάλα. Κάνει φοβερό σπίτι ο Ελευθεριάδης. Ο Κυρικόπουλος πάει την προσπάθεια μόνος του. Ο Πασχαλάκης κάνει επέμβαση και ο Παστακός έρχεται. Σημαδεύει σωστά, σύγχρημα, χαμηλά στη γωνία. Και βάζει μπροστά την Παναχαϊκή στο σκορ με 1-0 στο 35. Άκοφ πέρασε την πάσα μες στην μεγάλη περιοχή. Το γύρισμα, η ευκαιρία, γκολ. 1-1, ισοφαρίζει ο ΠΑΟΚ με τον Καρέλη. Γκολ, ο ΠΑΟΚ φτάνει στην ισοφάριση. Δείτε πως βρήκε χώρο ο Σάκχοφ. Συνέβη ελάχιστες φορές στο σημερινό παιχνίδι. Την πέρασε στο Λιμιό. Ο Λιμιός πολύ ωραία, σήκωσε το κεφάλι, είδε στο πίσω το κάνει τον Καρέλη, έκανε την σέντρα, ενώ ο ΠΑΟΚ είχε βάλει 3 παίκτες εκτός από τον Λιμιό μέσα στη μεγάλη περιοχή, τον Μαουρίσιο, τον Ουάρντα και τον... Ο Πολύμος κάνει την σέντρα, πολύ καλή, είναι με φάλτσα, ευκαιρία, 2-1 για την Παναχαϊκή. Ταλεύεται την στιγμή της, δείτε ξανά, η σέντρα από τον Πολύμο, καλύπτεται ο Λουμπαρδέας, αυτός είναι που εκτελεί, έρχεται από πίσω, πολύ ωραία εκτέλεση. Στο απέναντι πλαϊνό δίχτυ του Πασχαλάκη, χωρίς κοντρόλ, με το εξωτερικό, με την μία, φέρει ευθύνη ο Πασχαλάκης, θα μπορούσε να έχει καλύτερη αντίδραση και εδώ, όπως και στο πρώτο σουτ, στο πρώτο γκολ από τον Κυνηγόπουλο.